Καλημέρα, Εκρά. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ο Θεός των πατέρων ημών, οποίον αημεθήμων κατά την συνεπίκειαν, μη αποστήσεις το έλεος σου αφήμων, αλλά τες αυτόν ηκεσίες εν ειρήνη κυβέρνησον την ζωήν ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, λαΐνιν κροτήσομεν δευτέτας χείρας πιστός, και ασόμεν ασμασι τη Θεομήτωρη, εν πόθο κραυγάζοντες, χαίρε η προστασία πάντων των δεωμένων, χαίρε η σωτηρία των τιμώντων σε πόθο, χαίρε το παραλύτω την ιασήν βραβεύσα και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, των χειρών ημών τα έργα κατεύθυνον, και συγχώρησιν των πτεσμάτων ημών αίτησε, εν το ψάλιν ημών των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ο Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Δύναμη. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Έλεος και αλήθεια συνήθισαν, δικαιοσύνη και ειρήνη κατεφύλισαν. Ευδόκησας Κύριε. Προστή των επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Τέκνον τίτε πιστός ο λόγος και περί τούτων βουλωμέ σε διαβεβαιούστε, ή να φροντίζωσι καλών έργων προείσταστε υπεπιστευκόντες το Θεό. Ταύτα εστί τα καλά και ωφέλιμα της ανθρώπης, μωράς δε ζητήσεις και γενεαλογίας, και έρης και μάχας νομικάς περιίστασο, η σύγχαραν ωφελής και μάταιοι, ερετικών άνθρωπων με καμίαν και δευτέρων ουθεσίαν παρετού, ειδός ότι εξέστραπτε ότι ούτως και αμαρτάνιον αυτοκατάκριτος, μανθανέτωσαν δε οι μέτεροι, καλών έργων προείσταστε, εις τας αναγκαίας χρίας, την αμείωση να καρπίσει. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία, ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη
ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Δόξα Κύριε, δόξα Συ. Είπεν ο Κύριος εις εαυτού μαθητές, ημίσεστε το άλας της γης, εάν δε το άλας μορανθεί, εντείνει αλυστήσετε, εις ουδέν ισχύει έτη, ή μη βληθήνε έξω και καταπατήσε υπό των ανθρώπων. Ημίσεστε το φως του κόσμου, ου δύναται πόλης κρυβήνε, επάνω όρους χυμένη, ουδέ και ουσι λίχναν, και τη θέασιν αυτών υπό των μόδιων, αλλά επί την λιχνίαν, και λάμπει πάση της εν διοικία, ούτω λαμψάτο το φως ημών έμπροσθεν των ανθρώπων, όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα, και δοξάσωση τον Πατέρα ημών των εν της ουρανής. Μη νομίσετε ότι ήλθον καταλύσε των νόμων ή τους προφήτας, ουκ ήλθον καταλύσε, αλλά πληρώσε. Κύριε, δόξα Σεις πολλά εν τη Δέσποτα. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε, Ελέησον. υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμε, Ελέησον. υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμε, Ελέησον. υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Σεραφείμ, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της Χριστό Διακονίας παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμε, Ελέησον. υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας, εν το κράτη ημών και του καταξηράν, θάλασσαν και αέρα φιλοχρήστου ημών στρατού του Κυρίου δεηθώμε, Ελέησον. υπέρ του αγιαστήνε το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργεία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθώμε, Ελέησον. υπέρ του καταπέμφθηνε ημίν πλουσίαν, την Θεία χάριν εν της έργης ημών του Κυρίου δεηθώμε, Ελέησον. υπέρ του γενέστε ημίν των Θεών ημών συνεργών και αντιλήπτερα ενείς κατά το θείον αυτού φωτισμών πράττωμεν αγαθείς του Κυρίου δεηθώμε, Ελέησον. υπέρ του ριστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμε, Ελέησον. αντιλαβού όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχάρητη, Ελέησον. της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και υπαρθένου Μαρίας με τα πάντα των Αγίων μνημονεύσαντες εαυτούς και αλλήλους και πάσα τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Κύριε. Ότι πρέπει σοι πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριε, ελέησον. Ο Θεός ημών, ο το πικρόν είδωρ επί Μωυσέως το λαό εις γλυκή μεταποιήσας και τα βλαβερά ύδατα επί Ηλυσαίου άλλα τη θεραπεύσας και τα Ιορδάνια ρήθρα αγιάσας τη αχράντους επιφανία, αυτός και νυν δέσποτα αγίασον το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργεία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος. Και ποίησον αυτό, γενέστε πάση της αριωμένης και της μεταλαμβάνουσιν εξ αυτού, ευλογίας πηγήν ιατρίαν παθών, αγιασμών οίκων πάσης επιβουλής, ορατήστε και αοράτου αλεξιτήριον. Ότι σουν το κράτος και σου εστήλη βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Και το πνεύματι σου. Ας κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομαι. Κύριε. Κλείνον Κύριε το ούσου και επάκουσον ημών. Ο εν Ιορδάνη βαπτιστήνε καταδεξάμενος και αγιάσας τα ύδατα και ευλόγησον πάντα ημάς τους δια της κλήσεως του εαυτόν αυχένος σημαίνοντας το της δουλείας πρόσχημα και καταξίωσον ημάς εμπληστήνε του αγιασμού σου δια της του ύδατος τούτου μεταλείψεώς και κερδισμού και γενέσου εμήν Κύριε εις υγείαν ψυχής και σώματος. Σιγάρι ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, Χριστέ ο Θεός ημών και σου την δόξα να πέμπουμε
και ευχαριστίαν και δοσίους αναπέμπομαι συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και σου οποίος πνεύματι και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευσον δωρεών αξίους ημάς πίσων Θεοτό και Παρθένε αρωρώσαν απ' τη μελήματα ημών και παρέχουσα ιάματα εις εμπίστη καθάζεσαι την ευλογίαν σου άχραντε. Εμποράνιε βασιλεύ, ο υγείαν και ευρωστίαν το σώμα τη δωρούμενος και τα γνώσους ιόμενος και πάση εις αγωνιζομένης των καλών αγώνα και τιμίως των δρόμων τελέσαση των της νίκης στέφανων παρέχων. Αυτός ευλόγησον και το παρόν στάδιον και πάντα στους εν αυτό αθλουμένους εν το κράτη της ισχύως σου κράτηνον, ή να μη εις κενών τρέχοντες, τα του σώματος μέλη ασκώσει και το της νίκης έπαθλον αξίως καταλαμβάνωση, ότι και της σωματικής γυμνασίας χρίαν έχομεν προς την της υγείας συντήρηση και ασφάλειαν ζωής. Αξίωσον ουν πάντας τους εν το παρόντι γυμναστηρίο και στα δύο ασκουμένους, το αγαθόν διώκην και μία αυτής ερέσκην, αλλά προς την νίκην σκοπήν, ου φιλοδοξίας χάριν και συμφέροντος, αλλά προς την του πνεύματος του αθλητισμού και της συνεργασίας προαγωγήν και επαγαθού του έθνους. Κατάστησον το γήπεδον τούτο, στίβων ευγενικών, αμήλης και νομίμου αθλήσεως, της δε εν αυτό ποικίλης αγωνίσμασιν αθλουμένης την ευλογίαν σου κατάπεμψον. Σίγαρ τους αθλοφόρους μάρτυρας στη δυνάμει του σταυρού καθοπλισμένους, νικητάς ανέδειξας και την έπαρση του λιαίου καθήλες εν το σταδίο θαρίνας δια Δημητρίου του μεγαλομάρτυρός σου τον Νέστορα, διώσε οικετεύομεν. Κατάστασον ημάς αξίως της άνωθεν κλίσεως εμπολιτεύεστε και ευόρκος τρέχειν τον προκείμενον ημίν αγώνα, ότι ουκ έστιν ημίν πάλι προς αίμα και σάρκα, μέχρι καταντήσομεν οι πάντες εις την ενότητα της πίστεως, πρεσβείες του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Δημητρίου του Μυροβλήτου, του Αγίου Μάρτυρος Νέστορος, των Αγίων Καλλινίκων Μαρτύρων και πάντων σου των Αγίων. Αμήν. Δόξασι ο Θεός ελπίσιμον, Κύριε δόξασι. Ο Αναστάς εκ των νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου Δεσποινής ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, της μυρτιδιωτήσης προστάτηδος εφόρου και πολιούχου της νήσου ταύτης, δυνάμει του τιμίου και ζωοποιού σταυρού, προστασίες των τιμίων επουρανίων, θείων δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του τιμίου δόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων ιεραρχών, των δόξων και ελληνικών μαρτύρων, των οσίων και θεοφόρων πατέρων ημών, του σύμπατρος ημών Θεοδόρου, της Αγίας Ενδόξης ο Παρθενομάρτυρος Ελέσης και το σύμπατρος ημών Ανθίμου του Νέου, τον Κεφαλινία, προστατών της νήσου τάκτης και του Αγίου Μύρονος του Θαυματουργού προστάτου των Αντικηθήρων, των Αγίων και Δικαίων, Θεοπατώρων
Ιωακήμ και Άνης, των εναγείς πατέρων ημών Αθανασίου και Κυρίλλου, πατριαρχών Αλεξανδρίας, όν την ιεράν μνήμην εορτάζομεν και πάντων των Αγίων, ελεήσει και σώσε ημάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσαν ημάς. Του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχοι, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριοι Σύμβουλοι και αγαπητοί μας συμπατριώτες, καλή και ευλογημένη χρονιά για όσους δεν τα είπαμε. Με πολύ χαρά βρισκόμαστε σε αυτή εδώ την εκδήλωση που είναι ο αγιασμός των εγγενείων αυτού του ωραιοτάτου γηπέδου, το οποίο περνώντας για την Αγία Πελαγία δεν βλέπαμε την όψη του και είμαστε προεκπλήξεως, διότι πράγματι είναι ένα επίτευγμα για τον τόπο αυτό, για το βόρειο μέρος εδώ του νησιού, και συγχαίρουμε τον κύριο Δήμαρχο, το Δημοτικό Συμβούλιο και όσους συνετέλεσαν σε αυτό το έργο. Χθες εγγενιάσαμε τη λέσχη των Καστρισιανίκων, που είναι ένα και αυτό ωραιότατο επίτευγμα, και χαιρόμαστε πάντοτε να έχει αυτός ο τόπος έτσι κάτι καλύτερο, κάτι περισσότερο για τα παιδιά μας, για την νεολαία μας και για όλους μας. Δεν θα πω περισσότερα, να συγχαρώ και να ευχηθώ καλή χρονιά και να έχουμε πάντοτε αυτές τις χαρές. Αμήν. Σεβασμιότατε, φίλες και φίλοι, αποφεύγω τις προσφωνήσεις γιατί έχει πάρα πολύ κρύο. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλες και όλους που σήμερα παρά το δρυμή ψύχος ήρθατε εδώ. Είναι πράγματι μια μεγάλη μέρα, όχι μόνο για τον ποταμό και για το βόρειο μέρος των Κιθήρων, αλλά για όλο το νησί. Διότι αυτό είναι μια αθλητική υποδομή η οποία έλειπε από τα Κύθυρα. Δεν θα σας πω αυτή τη στιγμή τις λεπτομέρειες του έργου γιατί κάνει πάρα πολύ κρύο, ούτε θα αναφέρω ονομαστικά όλους όσοι βοήθησαν και συνέδραμαν, θα το κάνω αυτό άλλη στιγμή. Θέλω όμως να πω πόσο καλύτερα θα ήταν τα πράγματα στην κοινωνία και στη χώρα αν αυτά τα έργα μπορούσαν να εκτελεστούν σε πιο σύντομο χρόνο. Δυστυχώς οι διαδικασίες των δημοσίων έργων και η γραφειοκρατία πολλές φορές κολλείουν τη γρήγορη ολοκλήρωση τέτοιων έργων και αυτό είναι κάτι το οποίο μας στενοχωρεί. Όμως το έργο ολοκληρώθηκε, είναι εδώ, είναι προς χρήση από όλες τις ηλικίες, όχι μόνο από τα μικρά παιδιά και τους νέους, από όλες τις ηλικίες, και σε λίγους μήνες, σεβασμιότατε, εδώ δίπλα, πολύ κοντά, θα εγκαινιάσουμε και το ανακαινισμένο αστικό σχολείο, το σχολείο της Αγγλοκρατίας που έχει ολοκληρωθεί. Η αναστήλωσή του θα γίνει κέντρο πολιτισμού, γραμμάτων και τεχνών, απομένουν κάποιες εργασίες στους αύλιους χώρους, ούτως ώστε μετά το Πάσχα με καλό καιρό να εγκαινιάσουμε και εκεί. Σας ευχαριστώ όλες και όλους που ήρθατε, ευχαριστώ τους συνεργάτες μου στο Δήμο, τους εργαζομένους, τους ερετούς και τους κατασκευαστές, αλλά τα ονόματα θα τα αναφέρω άλλη στιγμή. Ήρθε η ώρα να παίξετε μπάλα και θα υπάρχει και ένα δώρο για αυτόν που θα βάλει το πρώτο γκολ. Εγώ θα ήθελα το πρώτο γκολ να μπει υπό τη σημαία του ΠΑΟΚ, που βλέπω εκεί έναν ΠΑΟΚτζή, είναι ο προσωπικός πόθος. Να είστε όλες και όλοι καλά, ευχαριστώ. Καλή χρονιά. Κυρίες και κύριοι, καλό μεσημέρι. Βρισκόμαστε στον ποταμό Κιθήρων και το 2026 έχει μπει με μια πάρα πολύ ευχάριστη εξέλιξη. Βρισκόμαστε στον ποταμό Κιθήρων και στο ολοκένουργιο σύγχρονο γήπεδο ποδοσφαίρου που πριν από λίγα λεπτά εγκαινιάστηκε και επίσημα. Κοντά μου έχω τον Θοδωρή Καραπουσάνο και τον Ανδρέα Λεβιζόπουλο, παιδιά πρωτεργάτες όλης αυτής της προσπάθειας να κρατηθεί ο αθλητισμός και ειδικά το ποδοσφαιρικό κομμάτι στα Κύθυρα εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Θυμάμαι χαρακτηριστικά, Θοδωρή και Ανδρέα, παίζαμε σε αυτό το χώρο, κυρίως εσείς,
αλλά και όλα τα παιδιά που είναι και εδώ γύρω μας, ήταν στην ουσία ένα χωράφι, χώμα, υπό αντίξωες συνθήκες, με πάρα πολύ κακό τάπητα. Μετά από χρόνια ευωδόθηκε αυτή η προσπάθεια και ένα όνειρο γίνεται πραγματικότητα. Πατρία. Είναι αλήθεια. Καταρχάς να πούμε πολλά συγχαρητήρια σε αυτούς που κάνουν όλο αυτό το όνειρο για μας πραγματικότητα, γιατί τα καλά πρέπει να λέγονται. Εγώ προσωπικά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος και πολύ συγκινημένος από αυτό που βλέπω εδώ, γιατί είναι κάτι ιδιαίτερο για μας που έχουμε μεγαλώσει. Ο Μανώλης ήδη δακρύζει, αν δείτε πιο πέρα. Δεν θέλω να πω πολλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και ευχαριστούμε όλους αυτούς που κάνουν αυτό το κόσμημα και για μας και για τα παιδιά μας. Γιατί τα παιδιά μας δεν θα καταλάβουν τι va να πει πέτρα και τι καλή. Θα είναι σαν μαλακά. Και εγώ θέλω να ξεκινήσω λέγοντας ένα ευχαριστώ σε όσους συνέβαλαν στο να γίνει πραγματικότητα αυτό το όνειρο, το παιδικό, εφηβικό και μετέπειτα πάγιο αίτημα να γίνει ένα γήπεδο σύγχρονο. Και εγώ είμαι πολύ συγκινημένος. Είχα αρχίσει να πιστεύω ότι δεν θα το δω, δεν θα μπορέσω να παίξω με τους φίλους μου μέσα στο γήπεδο αυτό. Είμαι πολύ χαρούμενος για τα παιδιά που έρχονται και δεν θα ταλαιπωρηθούν πια παίζοντας σε λάσπες, σε σκόνες, σε χώματα, σε ένα γήπεδο που συντηρούσαμε με πολύ κόπο και με πολύ προσωπική εργασία. Παρ' όλα αυτά καταφέραμε, διοργανώσαμε πρωταθλήματα, κινητοποιήσαμε κόσμο να αθληθεί και αυτό μόνο ωραίες αναμνήσεις μας έχει αφήσει, γιατί έχουμε περάσει πάρα πολλές Κυριακές σε αυτό εδώ το χώρο. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, βρισκόμαστε σε 11x11 γήπεδο στα Κύθυρα, σύγχρονο, με χλωτάπιτα πράσινο και δεν είναι όνειρο, είναι μια πραγματικότητα. Και θα παίζουμε και βράδυ. Και βράδυ, με προβολή, βεβαίως. Σε δεύτερη. Λοιπόν, το επόμενο βήμα είναι ένα φιλικό με ομάδα από άλλη περιοχή της Ελλάδας σε αυτό το γήπεδο με τον Μπεκατσιακό. Ο Μπεκατσιακός είναι πάντα έτοιμος. Λοιπόν, περιμένουμε το επόμενο βήμα για να καλύψουμε και αυτή τη διοργάνωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ παιδιά, καλά παιχνίδια. Καλό παιχνίδι. Φίλες και φίλοι, κοντά μας είναι ο πρόεδρος της τοπικής κοινότητας Ποταμού, ο κύριος Παναγιώτης Αλεβιζόπουλος. Κύριε Αλεβιζόπουλε, καλή χρονιά. Επίσης, να είμαστε καλά. Χρόνια πολλά. Και είμαστε στη νέα σύγχρονη εγκατάσταση, αθλητική εγκατάσταση στο νησί μας και φυσικά στην κοινότητα του Ποταμού. Υποδεχόμαστε με χαρά και ικανοποίηση το καινούργιο μας γήπεδο που θα συμβάλλει σίγουρα στην άθληση της νεολαίας μας αλλά και των πιο μεγάλων και πιο πολύ των μαθητών με το προπονητή για να μπορούν να κάνουν τη δράση τους και να αθλούνται. Εμείς πάντα καλωσορίζουμε όλα τα έργα που γίνονται από το Δήμο και γενικά στο νησί μας και ιδιαίτερα στην περιοχή μας, στον Ποταμό, στην κοινότητά μας. Αν και μπορώ να πω ότι είναι το μοναδικό έργο μέχρι στιγμής στη δεκαετία του Δημάρχου, αλλά ελπίζουμε σε συνέχεια. Για μένα ο επόμενος στόχος πρέπει να είναι όλων μας ένα κλειστό γυμναστήριο για το νησί, οπότε να καλύψουμε και τους χειμερινούς μήνες. Σαφέστατα, ένα όνειρο γίνεται πραγματικότητα, μια αθλητική κατάσταση σύγχρονη, κυρίως για τα μικρά παιδιά αλλά και για όλες τις ηλικίες, θα αποτελέσει πόλο έλξης για τον Ποταμό, δημιουργώντας μια καινούργια δυναμική για την περιοχή. Πάντα ένα καινούργιο έργο, αυτό το σύγχρονο γήπεδο θα φέρει και μια πρόοδο στον τόπο μας. Μακάρι να συνεχίσουν και άλλα έργα να έρχονται. Εσείς από την πλευρά σας, σαν κοινότητα, ακούσαμε πριν λίγο τον Δήμαρχο να μιλάει ότι σε λίγους μήνες θα εγκαινιαστεί και το αστικό σχολείο, ένα επίσης πολύ σημαντικό έργο στο κομμάτι το πολιτιστικό. Έχετε προγραμματίσει για το επόμενο διάστημα κάτι καινούριο? Τι να περιμένουμε από την κοινότητα του Ποταμού? Από την κοινότητα του Ποταμού προσπαθούμε να έχουμε ένα έργο όπως είναι το πάρκινγκ, η έξω πάρκινγκ του Ποταμού και οπωσδήποτε το βιολογικό, ο οποίο είναι μεγάλο πρόβλημα για μας. Αυτά θα προσπαθήσουμε να τα προωθήσουμε για λύσεις. Μακάρι να υπάρχει τρόπος να λυθούν όλα τα προβλήματά. Κύριε Αλεβιζόπουλε, σας ευχαριστούμε πολύ.
Καλή συνέχεια και καλή χρονιά. Και καλή χρονιά πάντα. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Κοντά μας ο Δήμαρχος Κηφύρων, ο κύριος Στράτος Καρχαλάκης. Πριν λίγο εγκαινιάσατε και επίσημα το νέο σύγχρονο γήπεδο εδώ στο ποταμό Κηφύρων. Ένα στολίδι και για το βόρειο τμήμα του νησιού και για τον ποταμό, αλλά και για όλα τα Κύθυρα. Ναι, καταρχήν καλή χρονιά. Καλή χρονιά, με υγεία. Σε όλο τον κόσμο. Είναι μια μέρα που νομίζω όλοι περιμέναμε και θέλω να συγχαρώ όλους και να ευχαριστήσω όλους όσοι βοήθησαν, όχι μόνο για τη σημερινή ημέρα, που είναι αρκετή, αλλά κυρίως για την περάτωση του έργου. Θέλω να ενημερώσω ότι αυτό το έργο μαζί με τα γήπεδα στα Καστρασιάνικα χρηματοδοτήθηκε κατά τα 2/3 του από το πρόγραμμα Φιλόδημος του Υπουργείου Εσωτερικών, 600.000 ευρώ, και ο Δήμος Κηφύρων έβαλε ίδιους πόρους περίπου 280.000. Δηλαδή είναι συγχρηματοδοτούμενο το έργο. Ήταν μια μεγάλη ανάγκη για το νησί. Πλέον είναι ένα σύγχρονο γήπεδο με άδεια λειτουργίας, με τις πιστοποιήσεις που απαιτείται να υπάρχουν. Γιατί τώρα είμαστε σε μια εποχή που πρέπει αυτά να τα προσέχουμε πάρα πολύ. Σαφέστατα. Είναι αυτονόητο δηλαδή. Ειδικά όταν μπαίνουν και μικρά παιδιά μέσα στο χώρο. Και να πω ότι αυτό το γήπεδο εξυπηρετεί και θα εξυπηρετεί όχι μόνο τον ποταμό και το βόρειο μέρος των Κηφύρων, αλλά ολόκληρο το νησί. Αυτό που είπαμε και με τον τοπικό πρόεδρο κ. Τσουκούιπα, δημιουργεί μια άλλη δυναμική στο αθλητικό κομμάτι για γενικότερα για τα Κύθυρα. Φυσικά. Γιατί είναι πιστοποιημένος ο χώρος, μπορούν να γίνονται κάποιες προπονήσεις και να έρχονται και από απέναντι και να γίνονται και ανταλλαγές. Ακριβώς. Αυτή τη στιγμή το γήπεδο, ποιο είναι το καθεστώς του, κύριε Δημαρχή, ανήκει στο Δήμο? Το γήπεδο ανήκει στο Δήμο Κηφύρων, έχει άδεια λειτουργίας κανονικά ως 11x11 και μπορούμε να το παραχωρήσουμε σε οποιοδήποτε αθλητικό σύλλογο έχει την νόμιμη πιστοποίηση για το άθλημα του ποδοσφαίρου. Όπως δηλαδή στο Μανιτοχώρι. Να το παραχωρήσετε προς χρήση. Όχι μόνο σε έναν και σε πολλούς. Προς το παρόν, τα κλειδιά έχουν παραδοθεί στον πρόεδρο της κοινότητας, γιατί οι πρόεδροι των κοινοτήτων και σύμφωνα με τον νόμο ακόμα είναι υπεύθυνοι και για τα αθλητικά κέντρα και για τις παιδικές χαρές στο εύρος της κοινότητάς τους. Και μόλις οι σύλλογοι εδώ, ο Ναυτικός Όμιλος και βέβαια ο Αθλητικός Σύλλογος, ο άλλος ο καινούριος, πάρουν την πιστοποίηση του ποδοσφαίρου, επίσημα πλέον θα γίνει παραχώρηση χρήσης από το Δήμο για να χρησιμοποιείται πλέον πιο επίσημα. Οπότε αυτό είναι το καθεστώς αυτή τη στιγμή. Ένα προπονητήριο είναι το οποίο μπορεί να χρησιμοποιεί όλος ο κόσμος, τηρώντας τα μέτρα τα οποία πρέπει να τηρηθούν. Τα γήπεδα στα Φλικιάνικα ακολουθούν. Πότε θα έχουμε εκεί τα εγγένεια? Θα γινόντουσαν σήμερα τα εγγένεια. Υπάρχει ένα πρόβλημα το οποίο θα ξεπεραστεί. Όχι, δεν αφορά τις υποδομές. Πιστεύω ότι σε 15-20 μέρες το πολύ θα γίνουν και εκεί τα εγγένεια. Μετά ακολουθούν ή πριν ή μετά το Πάσχα τα εγγένεια στο αστικό σχολείο του ποταμού, το οποίο έχει ολοκληρωθεί. Το ακούσαμε, είναι πολύ σημαντικό και αυτό. Και μετά θα ακολουθούν μετά τα εγγένεια στα κτίρια των Λιτάτων, που επίσης ολοκληρώνονται. Είναι πολλά πράγματα. Τα εγγένεια του Αυλέμωνα φυσικά. Ξέρετε, εδώ κοντά δεν είναι μόνο το αστικό σχολείο, είναι και το θέατρο του ποταμού. Το θέατρο του ποταμού είναι χρηματοδοτημένο από την περιφέρεια με 950.000 ευρώ. Έχει εκδοθεί μέχρι και η άδεια δόμησης. Θέλω να το πω αυτό, δεν λείπει τίποτα για το θέατρο του ποταμού. Μόνο τα λεφτά δηλαδή. Και περιμένουμε το OK από τον Περιφερειάρχη για να υπογράψουμε την προγραμματική σύμβαση για να δημοπρατηθεί. Η εκτίμησή μου είναι ότι μέχρι το καλοκαίρι μπορεί και να έχει δημοπρατηθεί. Αν όχι, θα έχει υπογραφεί σίγουρα η προγραμματική σύμβαση. Για τις αθλητικές εγκαταστάσεις, για το κλειστό γήπεδο έχουμε κάτι κλειστό νεότερο? γυμναστήριο, το οποίο θα είναι χωροθετημένο στο πάρκινγκ της χώρας. Οι μελέτες έχουν ξεκινήσει. Δεν είναι εύκολες μελέτες, γιατί θα υπάρχει ένα κλειστό γυμναστήριο 800 τετραγωνικών μέτρων και από κάτω από αυτό 2 όροφοι υπόγειων θέσεων στάθμευσης. Συνολικά 80 θέσεις ο κάθε όροφος. Και μία διαμόρφωση στο από Θα αποσυμφορήσει το καλοκαίρι πάρα πολύ. Θα αποσυμφορήσει πάρα πολύ. Το πρόβλημα του πάρκινγκ του παράνομου. Αυτές οι μελέτες για το κλειστό γυμναστήριο, που είναι από τις πιο δύσκολες που κάνει ο Δήμος αυτή τη στιγμή, χρηματοδοτούνται εξ ολοκλήρου από το Δήμο με προγραμματική σύμβαση που έχουμε με το δίκτυο νήσων Αττικής. Εκμεταλλευόμαστε τις δυνατότητες που δίνει ο νόμος για γρήγορες εκπονήσεις μελετών και οριμάσεις έργων. Μία μεγάλη μελέτη λοιπόν είναι αυτή του κλειστού γυμναστηρίου, που κοστίζει γύρω στους 50.000 ευρώ, και μία άλλη μεγάλη μελέτη που ολοκληρώνεται με την ίδια διαδικασία είναι το αποχετευτικό του βορείου τμήματος των Κηφύρων. Βέβαια είναι επίσης και άλλες. Ένα αίτημα των κατοίκων πολύ... Και φυσικά χρηματοδοτημένο από την περιφέρεια και το έργο της ανάπλασης του ποταμού. Έτσι, που επίσης περιμένουμε την προγραμματική σύμβαση με την περιφέρεια για να το δημοπρατήσουμε. Οπότε νομίζω είναι ένα πλέγμα πραγμάτων και έργων. Δυστυχώς, όπως είπα πριν, τα πράγματα στην Ελλάδα γίνονται πολύ αργά, και θα σας πω αυτό που ανέφερα και χθες το βράδυ, ότι για το μετεωρολογικό σταθμό της χώρας, που θα τον βάλουμε στο νέο Λίντερ και θα γίνει το Μουσείο Μετεωρολογίας,
Περιμένουμε για 15ο μήνα στη σειρά, τώρα που μιλάμε, την έγκριση της Αρχαιολογικής Υπηρεσίας. Έτσι δεν μπορούν να προχωρήσουν τα πράγματα. Κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ευχόμαστε σύντομα όλα αυτά που μας αναφέρατε να ευοδοθούν. Εδώ θα είμαστε και θα τα δείτε όλα. Να είστε καλά. Καλή χρονιά. Η αντίθεση. Το πριν και το μετά. Η αντίθεση. Το πριν και το Αντρέα, τώρα τους χορηγούς. Καλημέρα. Thank you. Μπράβο. Αυτό είναι! Πολύ καλό! Εσένα πρώτον αυτό τι σε νοιάζει, αυτό που έκανα εγώ. Τι σε νοιάζει. Όλα τέλος στη μητέρα σου. Ξέρω κιόλας που είναι. Ναι, σιγά μην ξέρεις. Εδώ δεν ξέρω εγώ, ξέρεις εσύ. Όλα καλά.